Φωτιά και λαύρα, ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού Γιαννάκης Μάτσης δεν περιορίστηκε. Σοβαρή επιδείνωση της υγείας του Σπύρου Κυπριανού. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε τα γεγονότα σε συντομία από το ΣΥΡΙΖΑ. Επίσημη πρώτη αύριο για το εμβόλιο της νέας χρονιάς με την Ατλέτικο Μαδρίτης. Και τώρα η ενημέρωση στο Σίγμα. Το ΜΕ στα γεγονότα με τον Σωτήρη Παπαδόπουλο. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Με μια τραγική είδηση ξεκινούμε το δελτίο μας. Και τώρα η ενημέρωση στο Σίγμα. Το ΜΕ στα γεγονότα με τον Χρήσαντο Τσουρούλη. Καλησπέρα σας. Στα βλέμματα όλων κυρίες και κύριοι. Καλό απόγευμα κυρίες και κύριοι. Παρακολουθείτε τα γεγονότα. Την ανεξαρτησία της τιμά σήμερα η Κυπριακή Δημοκρατία, αναβαθμισμένη φέτος, ειστρέφονται σε σοβαρή κατάσταση στο νοσοκομείο. Καλησπέρα σας και καλό μήνα με μεγάλη... Και τώρα η ενημέρωση στο Σίγμα. Το ΜΕ στα γεγονότα με τον Χρήσαντο Τσουρούλη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Δευτέρα 2. Και τώρα η ενημέρωση στο Σίγμα. Το ΜΕ στα γεγονότα με τον Χρήσαντο Τσουρούλη. Καλησπέρα σας. Είναι Δευτέρα 20 Νοεμβρίου. Και τώρα η ενημέρωση στο Σίγμα. Το ΜΕ στα γεγονότα με την Πέτρα Αργύρου. Μαγάριζε τη θετική εικόνα μετοχή σε πανευρωπαϊκή κινητοποίηση. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Η κινητικότητα στο Κυπριακό.